Ποιος πλανήτης του ηλιακού μας συστήματος αποδείχθηκε το 2006 ότι δεν είναι κανονικός, αλλά είναι νάνος? Ο Άρης, η Αφροδίτη, ο Ουρανός ή ο Πλούτονας? Πάλι γελάς. Δεν θα πιστέψεις αυτήν την ιστορία. Πήγες εκεί. Όλα τα πιστεύω. Ό,τι και να μου πεις πια, μπορώ να το πιστέψω. Να το πω. Βεβαίως. Λοιπόν, η κόρη μου η Αντωνία θα πάει τώρα Τετάρτη Δημοτικού. Θέλει να γίνει αστροφυσικός. Επομένως, καταλαβαίνεις, στο σπίτι έχει γεμίσει με αφήσεις ηλιακού συστήματος, γενικά του σύμπαντος, νεφελώματα. Και μου λέει, μπαμπά, άλλο αστρονόμος, άλλο αστροφυσικός, με διορθώνει όταν εγώ τα λέω όπως θέλω. Άρα, πριν έρθω εδώ, μου έκαναν μάθημα. Ποιος